Μα όπλα δεν έχουμε καπετάνιση, με τι να πολεμήσουμε? Έχουμε και πολλά μάλιστα. Να πολεμήσουμε με ρόπαλα, με πέτρες και με τα δόντια σας ακόμα. Να είναι καλά τα κοτρόνια και τα ξύλα. Έχει δίκιο καπετάνιση. Εξάλλου έχουμε πληθύνει. Θα σκοτώσουμε και θα πάμε. Δεν θα είναι κύρα του στρατού αυτό που λες. Την ανάγκη και μια φωτόχη μύρου θα γίνουμε και αμαζόν. Αρκετά. Εμπρός λοιπόν. Ελευθερία ή πόλεμο. Πιο γρήγορη η επιστήμηση έχουν ανάγκη διηγωμένη. Ακούτε έτσι κάπου άνοψη. Φεύγουμε γυναίκες. Όχι, μητέρα, θα έρθω κι εγώ μαζί σας να βοηθήσω. Όχι, παιδί μου, είσαι μικρή ακόμη. Τι μπορείς να κάνεις εσύ? Θα δίνω νερό στις υψωσμένους. Όχι, όχι, παιδί μου. Εμείς δεν έχουμε ανάγκη από νερό. Εμείς διψάμε για ελευθεριά. Θέλω να έρθω κι εγώ να πολεμήσω με την Τουρκιά. Ήρθε η ώρα να ξαναζήσουμε μαραθώνιο, οι πλατείες και οι θερμοπύλες. Είμαστε όλοι έτοιμοι. Θα βγούμε τα ταμπούκια μόλις σωθεί το σύστημα. Θα πάρουμε κι εμείς μέρος στο γυμνός. Δεν είστε μόνοι. Η ώρα είναι καλή. Να γυρίσετε πίσω. Δεν σας δίνετε. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Έχουμε πάρει την απόφαση. Γυναίκες έτοιμες. Πιάστε θέσεις. Ήρθε η μεγάλη στιγμή και η κρίσιμη ώρα. Όλος ο κόσμος θα μάθει πώς πολεμάνε οι σουλιάδες. Πάμε στα διπλανά ψήφια. Έτοιμοι! Να πάμε στους δεσπότες! Νικήσαμε! Ζήτω το Σούλη! Ζήτω! Ζήτω οι ηρωίδες Σουλιώτισσες! Ζήτω! Ζήτω η κοπελιά της Αβέρας και ο Καπετάν Κίτσος! Ζήτω! Καθίστε τώρα να ξαποστάσουμε και να γιορτάσουμε τη νίκη μας. Πόσους σκότωσες, Ερμήτρο? Σαν τους μέτρε καπετάνιες. Απλά καμιά 20 πάνω κάτω. 10 από αυτούς, όλοι με είδαν πάνω στην κοπή και ένα στον τόπο. Α, στους άλλους 10 ξέφαγαν τους κενταγάνι. Ανάμεσά τους ήταν και το πάρο. Με τούτον δυσκολεύτηκα λίγο, αλλά στη στενά το πήρω χάρη. Εμένα που με βλέπετε, με τρέμουν τις καλάδες. Και όταν πάω τις φωνές, τρέμουν τα φύλλα στα κλαδιά, οι πέσεις στα βουνά, τα θεριά κρύβονται στις φωνές του. Αυτή με περάσετε. Ένα σχολείο. Είμαι ο κολοκοτρώνης του Λιού. Προχώρα, πιστεύω. Ήρθε η ώρα να πληρώσεις για τα εγκλήματά σου. Εσύ που είσαι που άρπαξες και σκότωσες το γιο μου το Δήμο. Αμάν, αμάν, δεν είναι αλήθεια, δεν μπορεί. Κάποιος νόμος θα έχει. Εκτός θα το πάρω. Με εγώ τους σκότωσα με τα χέρια μου. Είναι φτάσει στους δημοτισμένους. Το πιάσαμε στο γερό σου. Έβγαινε γυναίκες. Είστε γενναίες όσο και εμείς τους Σουλιώτες. Είστε πραγματικές Σουλιώτες. Αληθινές ηρωίδες. Και εισάξες με σπαρδιάδες. Τώρα πρέπει να ανακρίνουμε τον Εχμάλωτο για να μάθουμε τι σχεδιάζουν οι Τούρκοι. Ποιος θα τον ανακρίνει? Εγώ, καπετάνι. Θα τον κάνω να ξεράσει όλα τα μυστικά που ξέρει και δεν ξέρει. Έλα να το πάρει. Πρώτα απ' όλα.
σκότωσα και τώρα με ντρόψεις μπροστά στο καπετάνι μου. Γιο καφένι μου, αυνεμίερου. Α, έγινε και φέτος. Θα καταλάβεις λίγο. Δεύτερη ερώτηση. Ο Αλή Πασάς, πόσοι μέρες έχεις ακόμη? Γιο κασκυρά σαράλι. 40 είπες, πολλές μέρες, ούτε δύο θα ζήσει. Γιόκτου. Δεν ξέρω, είσαι γρήγορα. Δεν είναι ανάγκη αυτό που κάνεις. Κάτω στρατιωτικές ερωτήσεις. Μάθε καπετάνι. Πόσες φορές, δεν μου λες, πόσες φορές την ημέρα στο τζακ που λέτε εσείς? Γιο. Πολύ καλά πάει αγάπης. Και τώρα η τελευταία ερώτηση, να απαντήσεις σωστά. Δεν μου λες, τι κρέση πήγε ο Πασάς, μπρούσκο ή σωρό, μαύρο ή κόκκινο? Άστον Μήτρο, φτάνει ανάγκη, έλα εδώ. Τώρα σε αποφασίσουμε τι θα τον κάνουμε. Θα την κρεμάσουμε ανάποδα, θα την βάλουμε στο τανό. Θα τα σουβλήσουμε όπως σουβλήσαν αυτοί τους πατεράδες μας. Θάνατος, θάνατος. Βάψτε, ούτε θα το σουβλήσουμε, ούτε θα το κρεμάσουμε. Άνθρωπος είναι για αυτός. Σε χμαλώτους να τους βασανίσουμε. Μην ξεχνάς πως σκότωσε το παιδί μας. Η μόνη τιμωρία που του πρέπει είναι ο θάνατος. Όχι, δεν μπορεί να σκότωσε ένα παιδάκι. Ένα παιδάκι 6 χρονών. Ίσως τον τούρκευσαν, ίσως τον καναγεννήσαν. Τώρα θα τα μάθουμε όλα από αυτό. Αυτός έπαιξε το παιδί σας και ήρθε ο Παπαθάνος. Πάψε φώτο. Για πες μας, Δήμο Γλάνα, από μακρι χώρα, πού τον πήγατε? Νέρια Κουντελάρη. Δήμο. Α, αφέντη, ο Γλάνης θα μπουλκωτήρι τη λέει, γεννή τσερί. Γεννήσαρος. Ναι. Ζήτω παιδί μου, ζήτω παιδί μου. Αφήστε να φύγει, είναι ελεύθερος. Σαμσούν Ούτμαν. Γυρίσουμε στο χωριό. Κάναμε το παιδί. Να γυρίσετε, ώρα να λύσει. Τώρα έχουμε την πλήγα μου. Θέλει να πιούμε Μήτρο. Νερό ή κρασί, καπετάνια? Κρασί, βραδόκοπε. Το νερό είναι για σένα. Στην υγειά σου, παλικάρια μου. Στην υγειά σου, καπετάνια. Η γιορτή, αλλά πρέπει να έχουμε και τα μάτια μας 10. Αυτοί οι Τούρκοι πολλά μηχανεύουν. Κάποιος θα πάει και καραούλι. Ποιος θα πάει? Εγώ θα πάω. Πάλι εσύ Λάμπρο. Δεν πειράζει, καπετάνια. Θα πάω κι εγώ μαζί με τον Λάμπρο. Εσύ Λάμπρο, με στήσεις καραούλι στη Στρούγκα του Τσέλη Καθαράση. Και εσύ Φώτος στον Πύλος Μπαρμπαθίμπλου. Τον νου σας, η ζωή μας κρέμεται στα χέρια σας. Μην ανησυχείτε, πάμε φωτό. Καπετανέ, το κουμεράκι να αποκυρωγάνει να πουλάει στη δουλειά. Μου επιτρέπετε? Μπράβο, Μήτρο, γιατί όχι? Ναι, αλλά για να πάρω μπρος, θέλω μια δουλειά που κυβέρνηση, μόνο μια δουλειά. Δώστε. Τώρα μάλιστα, θα τραγουδήσω καλύτερα ξηρίδια. Καπετανέ, οι Τούρκοι έρχονται. Έμψε τον Λάμπρο, έμψε πάνω στην έδρα. Το Λάμπρο, όλοι τους στην λαμπούρια σας. Good job.